Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Συγγνώμη για το θόρυβο, αλλά γίνονται εργασίες στην περιοχή. Ας ελπίσουμε να μην μας ενοχλήσουν παρακάτω. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Βασίλισσα πεντάκτηνο, κάτι πρέπει να τακτοποιήσετε και μάλιστα εδώ και καιρό έπρεπε να το έχετε τακτοποιήσει. Για να δούμε. Αφορά την αγάπη, κάτι πρέπει να πάρετε εκεί και κάποιος πρέπει να ξεκαθαρίσει. Ίσως εσείς που θέλετε να προχωρήσετε, να μην σας σταματήσει τίποτα, μάχονται μέσα σας δυνάμεις να σταματήσω, να περιμένω, να ξεκινήσω, να φύγω, πού να πάω. Έχετε μια σύνδεση με ένα άτομο από το παρελθόν που δεν σας αφήνει το μυαλό σας και να δείτε τι επιλογές έχετε. Προσπαθείτε βέβαια με κάθε τρόπο να βρείτε ισορροπία, γιατί μιλάει η ενέργεια για την αγάπη και μάλιστα μια καρμική αγάπη την οποία έχετε κάνει προσπάθειες αρκετές στο παρελθόν με τα 8 πεντάκτηνα. Έχετε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούσατε να κάνετε, τα στάνταρ σας είναι υψηλά, άρα δεν δέχεστε τίποτα λιγότερο από αυτό που σας αξίζει και πολύ καλά κάνετε. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ πέρα, ποιο είναι το θέμα μας. Ένας αυτοκράτορας, ένα κρυάρι. Εδώ είπαμε ότι είμαστε στο γενέθλιο μήνα του κρυαριού. Πολλά γίνονται και καλό μήνα. Ξέχασα να πω καλό μήνα. Προσέξτε σήμερα, καλά θα μου πεις τέτοια ώρα που το βλέπεις μπορεί να σας έχουν κάνει και κανένα ψεματάκι. Τέλος πάντων τα ψέματα είναι ένα θέμα που πρέπει να λυθεί από τον κόσμο, γιατί με το ψέμα δεν κερδίζει ποτέ τίποτα για κανείς, γιατί όλα θα φανερωθούν κάποια στιγμή και το μόνο που κάνει είναι να προσβάλλει τον ίδιο του τον εαυτό και τίποτε άλλο. Ή τον εαυτό της κάποιος που λέει ψέματα. Το θέμα είναι ότι με τον αυτοκράτορα είμαστε σε μια κατάσταση που όλοι θέλουν να έχουν τον έλεγχο και εσείς θέλετε να έχετε τον έλεγχο της ζωής σας, να την πάρετε στα χέρια σας τη ζωή σας και το άλλο άτομο θέλει να έχει τον έλεγχο. Γενικά υπάρχει στην ανθρωπότητα αυξημένος εγωισμός και άνθρωποι γύρω μας οι οποίοι θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε με αυτούς τι συμβαίνει, είτε είναι φιλικά, είτε ερωτικά, είτε οτιδήποτε. Ένα ξεκαθάρισμα για να δούμε ποιους θα κρατήσουμε, πού θα πάμε, τι θα γίνεται εδώ. Βασιλιάς Ράβδων, φωτιά, πάλι, πολύ φωτιά, τι γίνεται. Είπαμε είναι ο μήνας τους και τέλος πάντων ανακτάτε τη δύναμή σας, αυτό με ενδιαφέρει εμένα και κοιτάτε τώρα και την εικόνα σας, πώς φαίνεστε κατά έξω, ίσως και στα επαγγελματικά σας συμβαίνει αυτό. Γενικά αρχίζετε και έχετε μια αισιοδοξία συγκρατημένη. Από τις 20 του μηνός και μετά θα αρχίσετε να έχετε μια αισιοδοξία η οποία δεν θα είναι συγκρατημένη. Δηλαδή θα προχωρήσετε μπροστά, θα πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Εμείς τώρα περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει το άλλο άτομο. Εδώ μας λέει το ίδιο, ότι θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Θα βρει λύσεις, προσπαθεί να βρει λύσεις σε θέματα που σας απασχολούν. Μακάρι. Με το κλειδί και τους 3 ράβδους προσπαθεί να βρει λύσεις για το μέλλον αυτός ο άνθρωπος όπως και εσείς. Δεδομένα άλλα θα αλλάξουν την κατάσταση, κάποιες πράξεις θα γίνουν για να ξεπεραστούν τα εμπόδια και κάποιες συζητήσεις, πολύ σημαντικές όμως, θα ξεκαθαρίσουν πράγματα ή θα βάλουν τα θέματα από την αρχή να ξεκαθαριστούν τελείως, γιατί με τις 10 ράβδους δεν αντέχει ούτε αυτό στο χωρισμό το δικό σας, ούτε εσείς τον δικό του. Γιατί λέει χωριστήκατε με πόνο και αφήσατε να φύγει κάτι που δείξατε μια αποφασιστικότητα εκείνη τη στιγμή, βέβαια με προειδοποίησεις. Έτσι είχατε προειδοποίηση ότι αν δεν να αλλάξει κάτι εγώ θα φύγω. Μπορεί κάποιος να μην το περίμενε, γιατί συνήθως οι άνθρωποι τι μας θεωρούν δεδομένους. Εδώ με τον εγωισμό αυτού του αυτοκράτορα και του βασιλιά Ράβδων θα έλεγαν ναι ότι σας θεωρούσε πάρα πολύ δεδομένοι και τώρα τρέχει να βρει λύσεις, γιατί μόνο αυτό δεν είστε τελικά. Απλά κάποιος όταν δίνει ευκαιρίες, κάποιος άλλος το παρεξηγεί αυτό. Στην αγάπη όμως, επειδή βγάλαμε τον άσο των κυπέλων, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες.
Αλλά τώρα αν κάποιος το εκμεταλλεύεται θα πρέπει να βρει τις λύσεις μόνος ή μόνη της για να προχωρήσουμε παρακάτω. Πάμε να δούμε τι έγινε λοιπόν στη δική σας ιστορία για να προχωρήσουμε, τι έχει γίνει εδώ, γιατί τόσος εγωισμός, γιατί τρέχει αυτό το άτομο να βρει λύσεις, τρέχει και δεν φτάνει που λένε, έτσι. Και προσπαθεί να καλύψει και γύρω-γύρω πράγματα, ίσως έχει και να καλύψει και θέματα του σπιτιού, καταλαβαίνεις, μάλιστα, μπορεί να συμβαίνει και κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν να δούμε εμείς τι γίνεται, τι έγινε. Είπαμε γιατί τόσος εγωισμός. Για να δούμε. Από τη στιγμή που το χωρισμό σας δεν τον αντέχετε, είπαμε, ούτε εσείς ούτε αυτός. 10 ράμβοι, παραπάνω προσπάθειες. Έχετε στρεσαριστεί πάρα πολύ. Οι προσπάθειες που κάνατε ήταν παραπάνω από τις δυνάμεις σας. Και με τη Βασίλισσα Ξυφώνου το πρόβλημα είναι ότι βάλατε όρια. Ή ανακαλύψατε κάποια αλήθεια εδώ, γιατί τα ξύφη έχουν να κάνουν με το μυαλό, με τις αλήθειες. Εδώ ίσως είπατε τα πράγματα με το όνομά τους, γίνατε πιο ανεξάρτητες, εσείς είστε έντιμα άτομα και δίκαια, οπότε βάλατε όρια εδώ πέρα μέσα από κάποιες αλήθειες που μπορεί να είπατε εσείς και αυτός ο αυτοκράτορας να μην τις δέχτηκε. Και άμα είδατε ότι φώναζε και λίγο παραπάνω, σίγουρα έλεγε κάποια ψέματα αυτός ο άνθρωπος για να τα καλύψει. Βέβαια, εσείς βλέπετε εδώ με την κάρτα της ισχύως ότι έχετε ακόμα κάποια δύναμη, πιστεύετε ότι έχετε κάποια δύναμη τέλος πάντων απέναντι στον αυτοκράτορα και κάτι άλλο που λέει εδώ πέρα είναι ότι νιώθετε ότι δεν υπήρχε σεβασμός πάνω στο όνομά σας, στην κατάστασή σας και χάθηκε η σταθερότητα, χάθηκε ο έλεγχος. Κατά μία έννοια. Ο έλεγχος με την καλή την έννοια, ρε παιδί μου, ότι δεν ξέρατε τι γίνεται εδώ πέρα, δεν πειθαρχούσε αυτό το άτομο στην σχέση σας. Όπα, 2 κάρτες, μάλιστα. Η αλήθεια είναι, λέει, ότι σας πρόδωσε εδώ και νιώθει πάρα πολύ φοβισμένος γι' αυτό, για αυτά που έχει κάνει, φοβάται. Προφανώς εσείς είπατε κάποιες αλήθειες όπως είπαμε, άρα γνωρίζετε τι έχει γίνει. Αυτό το άτομο φοβάται, σε παρακολουθεί φοβισμένο όμως από μια απόσταση. Μέσα από το ίντερνετ σε παρακολουθεί. Μην μου πείτε τώρα κάποιος ότι σας έχει μπλοκαρισμένους, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να παρακολουθήσεις κάποιον, εντάξει. Αυτός ο συγκεκριμένος παρακολουθεί και είναι αυτός που με τους 10 ράβους και τα 10 ξύφη σου έκανε ό,τι χειρότερο κακό μπορούσε να σου κάνει. 10 ράβδι, 10 ξύφη είναι μια κάρτα που έφτασε σε ένα σημείο να νιώθεις ότι έχεις παράνοια εσύ με αυτά που δεν μπορούσατε να συνονοηθείτε. Δηλαδή το γύριζε όλο σε εσένα και σε έκανε να φαίνεσαι ότι είσαι άτομο αρνητικό, ότι είσαι απομονωμένο και ότι, ρε παιδί μου, ότι, πώς το λένε, ότι σκέφτεσαι πάρα πολύ και δεν είναι έτσι τα πράγματα, αλλά όπως σου είπα, εσύ ανακτάς τη δύναμή σου εδώ και όσο ανακτάς εσύ τη δύναμή σου, τόσο φοβάται αυτό το άτομο. Δοκιμάζεται τώρα αυτή τη στιγμή και καλά κάνει που δοκιμάζεται, γιατί λέει ότι θα πρέπει να κουραστεί πάρα πολύ για να σου αποδείξει πράγματα, άμα θέλεις κιόλας, έτσι. Βέβαια δείχνει εδώ ότι αν θα κάνετε συζητήσεις και προσπαθήσετε να τα ξαναβρείτε, να σου το πω έτσι, θα νικήσετε και θα νιώσετε πολύ καλά με τον εαυτό σας. Έχουμε μια κάρτα του τροχού που δείχνει αλλαγές και μάλιστα και στο χαρακτήρα και στην κατάσταση, να αλλάξουν τα πράγματα και ίσως και μετά από καιρό, δηλαδή να υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις εδώ. Θα νιώσετε λοιπόν πολύ περήφανοι για σας εάν έρθει αυτό το άτομο και σας πει την αλήθεια βασικά, γιατί πάνω απ' όλα εσείς αναζητάτε την αλήθεια άσχετα τι ξέρετε, ζητάτε και τις λεπτομέρειες και επειδή μας είπε εδώ πέρα ότι θα κάνει κάποιες πράξεις, αυτές οι πράξεις είναι που θα αλλάξουν τα πράγματα και έτσι θα είναι η νίκη σας. Αυτή τη νίκη με έναν τρόπο εσείς την εύχεστε, είναι σαν να λέτε ότι θέλω να αλλάξουν τα πράγματα. Βασίλισσα Νερού εδώ, είστε ένα άτομο με τρομερή διαίσθηση, ένα άτομο που πραγματικά υποστηρίξατε αυτή την κατάσταση, πραγματικά. Τώρα ίσως νιώθετε μια ανασφάλεια και μαζεύεστε και εστιάζετε πολύ στα επαγγελματικά σας. Κάνετε συντηρητισμό αυτή τη στιγμή συναισθηματικό, μαζεύεστε για να προστατευτείτε από οποιοδήποτε τρόπο, με οποιοδήποτε τρόπο, συγγνώμη, και
αυτή την ανασφάλεια που σας έβγαλε αυτό το άτομο, δεν ξέρετε ποιος θα είναι ο τρόπος, μας λέει ότι θα βρει τρόπο το άτομο, αλλά εσείς δεν ξέρετε ακόμα, αλλά το θέμα είναι ότι εύχεστε να βρει τον τρόπο. Μάλιστα, οκ. Πάμε να δούμε αν θα κάνει κινήσεις, ποιος θα είναι ο τρόπος, για να δούμε ποιος θα είναι ο τρόπος που θα βρει αυτός ο βασιλιάς εδώ, γιατί μας λέει για λύσεις, το σκέφτεται, ψάχνει να βρει λύσεις. Ποιος θα περίμενε, μισό δεύτερο. Ποιες θα είναι οι λύσεις που θα βρει αυτός ο άνθρωπος, τι γίνεται στο μυαλό του, γιατί ότι σε πρόδωσε το ξέρει φυσικά και ξέρει επίσης ότι είσαι ένα άτομο, όπως σου είπα, τίμιο, που δεν δέχεσαι και πολλά, έχεις αξίες, έχεις αρχές. Λοιπόν, μία μετακίνηση εδώ, άρα δείχνει αυτό που σου είπα πριν, ότι έχετε μία απόσταση και η απόσταση μπορεί να είχε δημιουργήσει τα προβλήματα. Η λύση λοιπόν που βρίσκει είναι να μετακομίσετε, να μετακομίσει, δεν ξέρω, πάντως θα σκέφτεται πάρα πολύ και ανακαλύπτει πόσο ερωτευμένος είναι μαζί σου αυτός ο άνθρωπος, δεν μπορεί δευτερόλεπτο. Ένα ταξίδι άλλαξε τα πράγματα, ένα ταξίδι κάνει, ταξιδεύει. Πάντως δεν μπορεί να σε βγάλει από το μυαλό του στιγμή αυτός ο άνθρωπος και τώρα αναγνωρίζει την αξία σου μάλιστα. Και σκέφτεται τι μπορεί, είπαμε, να κάνει στο μέλλον, για να δούμε τη λύση. Δεν μπορεί καταρχήν χωρίς τον έρωτά σας. Είναι πάρα πολύ ταραγμένος από κάτι που θα δει, πάρα πολύ, κάτι που θα δει θα τον ταράξει. Για να δω, ναι, γιατί θα τον ταράξει, γιατί είχατε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και ίσως εδώ έχει να κάνει με το ίντερνετ αυτό που θα τον ταράξει, για να δούμε. Ναι, ίσως θυμώσει κιόλας μαζί σου, δεν ξέρω, μήπως μπλοκάρεις κάτι, δεν ξέρω, μήπως δει κάτι τέτοιο, ότι τον μπλόκαρες από παντού. Αυτό τώρα εντάξει είναι λίγο θέμα, πρέπει να γίνεται κάτω από συγκεκριμένα πράγματα. Πάντως λέει ότι με αυτόν τον άνθρωπο είχατε σχεδιάσει μέχρι και γάμο. Κοίταξε, εδώ σου πέφτει και ένα άλλο άτομο, πάντα θα πέφτει ένα άλλο άτομο, εντάξει, πάντα, γιατί η ζωή, είπαμε, προχωράει για κάποιους. Φοβάται επίσης ότι επειδή σε έχει αδικήσει πολύ, μήπως βρήκες ή βρεις κάποιο άτομο, τρέμεις αυτή την ιδέα, γιατί σου είπα τώρα ανακαλύπτει την αξία σου. Θα μου πεις, ήμασταν 10 χρόνια μαζί, δεν ανακάλυψε την αξία μου, όχι δεν την ανακάλυψε, τώρα την ανακαλύπτει. Γι' αυτό είπαμε και γίνονται τα μαθήματα, για ο τροχός αυτό το πράγμα κάνει, αλλάζει την κατάσταση. Σε αδίκησε και έχουμε και μια πανσέλινο αύριο, που είναι, είπαμε, στο ζυγό, που βγαίνει συνέχεια αυτή η κάρτα, ότι με έναν τρόπο θα δικαιωθείτε. Γιατί στα καρμικά υπάρχει ένας νόμος, όχι ένας, πολλοί νόμοι, άειλος νόμος, ότι θα πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη εδώ πέρα, ό,τι και να έχει γίνει. Και η δικαιοσύνη είναι μέσα από τις αλήθειες. Εσύ τις περιμένεις αυτές, η αλήθεια είναι. Θέλεις τη δικαίωση και θέλεις να πάρεις την αξία σου πίσω, γιατί αυτή την προδοσία σαν να τη δέχτηκες με έναν τρόπο που δεν το περίμενες. Θα μπεις, περιμένουμε την προδοσία, όχι, αλλά οκ. Ειδικά σε βραδινή ώρα αυτό το άτομο σε σκέφτεται, δεν μπορεί να ησυχάσει. Άντε την ημέρα, πες το παίζει λίγο δυνατός, λίγο αυτοκράτορας, έχει άτομα γύρω του, γίνεται κάπως σε ξεπερνάει, αλλά βραδινή ώρα και ανακαλύπτει, τέλος πάντων, είπαμε ότι είσαι το μεγάλο του δώρο και δεν είναι και καθόλου καλά, σε πληροφορώ. Μπορεί να βγάλει και ένα θέμα υγείας. Εξασθενημένο είναι αυτό το άτομο με αυτά που γίνονται, άρα θα ξαναπώ ότι είναι πολύ πιθανό να τραβάει πολύ καιρό αυτή η ιστορία. Έχετε εξαντληθεί και οι δύο, αλλά απλά εσύ βγαίνεις εδώ και καιρό πιο δυνατή και το αρσενικό βγαίνει πιο αδύναμο και πιο τώρα ξέρω ότι είσαι για μένα κτλ. Μάλιστα. Οκ. Ωραία, πάμε να δούμε αν θα γίνουν κάποιες κινήσεις εδώ, αν θα υπάρξει κάποια κίνηση και τι σκέφτεται να κάνει αυτό το άτομο. Περίμενε λίγο να πάρω μια άλλη τράπουλα. Για να δούμε λοιπόν αν θα κάνει κάποιες κινήσεις και τι σκέφτεται. Συνάντηση σκέφτεται. Για να δούμε λοιπόν τι σκέφτεται να κάνει αυτό το άτομο για σένα και ποια είναι η λύση ακριβώς, που είπαμε ότι ένα ταξίδι, κάπως σκέφτεται να κάνει ένα ταξίδι, να κάνεις εσύ.
Για να δούμε τι σκέφτεται αυτό το άτομο. Νιώθει απίστευτη μοναξιά. Πω. Μιλάμε ότι δεν έχει και το μυαλό του ούτε στα οικονομικά του, ούτε τίποτα. Χάνει χρήματα αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχει καθόλου μυαλό για τίποτα. Έχει μια αγωνία, ένα άγχος, κάτι. Λέει πως το έκανα αυτό, πόσο λάθος ήμουνα, τι φτωχός άνθρωπος είμαι, τι φτώχεια έδειξα συναισθηματική σε ένα άτομο που με στήριξε. Βλέπεις πάλι 10 ράβδι. 10 ράβδι. Νιώθει απίστευτη μοναξιά και απίστευτο πόνο σε σημείο που να μην το αντέχει. Λέει όλο αυτό είναι πολύ περισσότερο από αυτό που αντέχω. Εδώ μπορεί να έχει έναν άνθρωπο στην προσπάθεια να τον μαλακώσει λίγο την ψυχή, να τον βοηθάει και καλά. Αλλά όχι, ό,τι και να κάνουν γύρω του δεν μπορούν να το βοηθήσουν, το στρες είναι υπερβολικό, πάρα πολύ μεγάλο, και με τον ακόλουθο ράβδον σκέφτεται ότι ναι, στο παρελθόν λειτουργήσα πολύ ανώριμα, τα βλέπα όλο ως μια περιπέτεια και καλά δεν φοβόμαι ότι θα με ανακαλύψεις. Πίστευε ότι κρατούσε πολύ κρυφά τα πράγματα. Άμα έχετε και απόσταση μπορεί να βοηθούσε αυτό, αλλά για να μπορέσει να καλυφθεί σε κάποια πράγματα, αλλά δεν πίστευε με τίποτα ότι θα το ανακαλύψετε αυτό το πρόσωπο, γιατί δεν φοβότανε, καταλαβες. Και ζούσε μια τρέλα, δηλαδή γιουπι, τι ωραία, έτσι περνάω, ναι, αλλά τώρα δεν περνάει καθόλου έτσι. Και πιστεύει ότι δεν ξέρει αν θα του δώσεις ευκαιρία ακόμη και να αλλάξει με το Σκορπιό. Είναι σαν να λέει ότι πενθεί αρχικά, έτσι, περνάει βαθύ πένθος. Και μάλιστα έχει περάσει και ένα άλλο πένθος αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν, αλλά τώρα περνάει πολύ βαθύ πένθος, γιατί λέει ότι δεν μπορεί να προχωρήσει με τίποτα, άρα θα κάθεται αρκετό καιρό στην ίδια θέση να σκεφτεί ότι πρέπει να αλλάξει, να μεταμορφωθεί. Μάλιστα, πάνω στους τρεις ράβδους ακριβώς βγαίνει ότι κατάλαβε ότι σε θυσίασε για λάθος πράγματα, κατάλαβε ότι έκανες μια θυσία εσύ την οποία δεν είχε εκτιμήσει και αντί να εκτιμήσει τη θυσία σου έδειξε περιφρόνηση πάνω στην ενέργεια της θυσίας σου. Με τους 6 ράβδους, πάλι μου βγάζεις 6 ράβδους που λες εσύ εδώ είναι η 6 ράβδη, εδώ είναι και πάλι. Μία νίκη την περιμένεις, να τονωθεί ο εγωισμός σου με την καλή έννοια όμως, γιατί πληγώθηκες. Και αυτό σκέφτεται ότι κάπως πρέπει να σε δώσει μία αξία, να σε ανταμείψει για τις θυσίες που έχεις κάνει στο παρελθόν, με τον ήλιο να ξεκαθαρίσει οτιδήποτε σε δημιουργεί ανασφάλεια και φόβο και να ξαναδημιουργήσει εμπιστοσύνη σε αυτή τη σχέση. Είναι δύσκολο όμως, είσαι πληγωμένη. Συγγνώμη, θέλει, λέει, να το γυρίσει ως κάτι πάρα πολύ θετικό όλο αυτό. Μερικές στιγμές τον πιάνει μια αισιοδοξία και σαν να λέει ότι αν τα ξεκαθαρίσω τα πράγματα, σου δώσω αυτή την αξία, δεις την αλλαγή μου, κάπως δεις ότι δεν αντέχω μακριά σου. Προσπαθεί να σε πιάσει στο ευαίσθητο κομμάτι σου. Εσένα λοιπόν αυτό όλο θα σου φέρει διλήμματα, δίωξη. Γιατί λες ότι τώρα κοιτάζω να δω τις επιλογές μου. Γιατί και αυτό το άτομο μια επιλογή είναι ούτως ή άλλως, αλλά κοιτάς, λες να δω τις επιλογές μου, γίνεται μέσα σου η εσωτερική, είπαμε, διαμάχη. Μία διαμάχη που είσαι με το ένα πόδι να αφήσεις την κατάσταση, με το άλλο πόδι να είσαι μέσα σε αυτό. Κάτι ακόμα σε ενώνει και σένα, δηλαδή και εσύ δεν έχεις ισορροπία σε αυτή την ιστορία. Και πάμε να δούμε λοιπόν τώρα ποιες αποφάσεις θα πάρεις εσύ, ποιος θα είναι ο λόγος που θα πάρεις και όποια απόφαση πάρεις, για να δούμε ποιες είναι οι αποφάσεις που θα πάρεις. Βγαίνεις βασίλισσα ξυφών, πάλι μιλάς για όρια, πάλι κάθεσαι απέναντι σε αυτό το άτομο και λες ότι εγώ θα μου πεις την αλήθεια σώνει και ντε. Και εγώ λες ότι τώρα προσπαθώ να εξαρτοποιηθώ από σένα, και δεν είμαι αυτή που πιστεύεις ότι κάπου έκανα λίγο το βλάκα λες, αλλά η εξυπνάδα μου είναι τέτοια που έχω καταλάβει ότι δεν μου φέρθηκες έντιμα και θέλω λες να δικαιωθώ γιατί με πλήγωσες τόσο πολύ,
πάλι ζυγός εδώ, ζυγός εδώ, ζυγός εδώ, η Πανσέλινος είναι στο ζυγό. Λες ότι εγώ σε έχω πενθήσει αρκετά και προσπαθώ να βγω από αυτό το πένθος. Εσύ λες ότι του λες αυτού του ανθρώπου ότι πάντα δεν ήξερες τι ήθελες, ότι κοιτούσες να κάνεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα, ότι έβαζες άλλα θέματα ως προτεραιότητα. Και επίσης μπορεί τα δύο πεντάκτη να έχουν και να κάνουν και με έναν άνθρωπο που είναι πάντα σε δύο, έχει ρε παιδί μου δύο, πώς το λένε, υπάρχει και ένα άλλο άτομο. Τρία ξύφη, το δείχνει ξεκάθαρα. Αυτό το άτομο απαντά σε εσένα, ότι εσύ του λες ότι πρέπει να βρεις τις ισορροπίες σου, αυτός ο άνθρωπος λέει ότι πραγματικά είμαι σε μια φάση που μπορείς να βασιστείς σε μένα, ότι τώρα πια μπορώ να είμαι αφοσιωμένος απέναντί σου και να έχω σταθερότητα, κάτι που πραγματικά δέχεται ότι δεν είχε στο παρελθόν. Δύο υπότες στη σειρά λέει ότι έχω πάθος για σένα, έχω αγάπη για σένα, είμαι ενθουσιασμένος για σένα και βρίσκω το θάρρος να σου πω την αλήθεια. Όπα, αυτό είναι σημαντικό εδώ. Βρίσκει λοιπόν το θάρρος να σου αποκαλύψει τελικά αυτά που συνέβαιναν. Θα σου ρίξει λίγο ευθύνη, όλοι έτσι κάνουνε, αλλά... Ποιο είναι το θέμα, ότι θα χρησιμοποιήσει όλη τη γοητεία που έχει, αυτά τους άσους στο μανίκι του που έχει σε ό,τι αφορά εσάς. Τρίτος υπότης εδώ στη σειρά, έχω αγάπη λέει για σένα που μπορεί να μη σου την έδειχνα με τον τρόπο που θα ήθελες, δεν πρόσεξα κάποια πράγματα, αλλά θα βρει και έναν διπλωματικό τρόπο για να το κάνει. Είναι αυτή η Πανσέλινος ακριβώς αυτό το πράγμα, της διπλωματίας θα ρε παιδί μου ένα πράγμα. Και με τη Βασίλισσα των Ράβδων λες εσύ ότι εγώ δείχνω εμπιστοσύνη μόνο στον εαυτό μου, είμαι πιο σίγουρη από ποτέ, είμαι πιο αποφασισμένη από ποτέ και βασικά λες ότι είμαι και αποφασισμένη με τη ζωή γιατί παίρνω την κατάσταση στα χέρια, την κατάσταση της ζωής μου λες με το άρμα, την παίρνω στα χέρια μου και αναλαμβάνω δράση για να έρθει η επιτυχία στη ζωή μου. Εγώ λες θα προχωρήσω μπροστά, έχω τον έλεγχο λες εσύ, παρόλο ότι ακόμα μέσα σου, χωρίς να το πεις αυτόν τον άνθρωπο, μάχονται οι δυνάμεις. Λοιπόν, τον βάζει σε μία φάση να μείνει λίγο μόνος του, δηλαδή δεν θα σπεύσεις αμέσως να δεχτείς πράγματα, τον αφήνεις λες ότι πρέπει να βρεις πραγματικά τι θέλεις και θα σε αφήσω για να βρεις πραγματικά τι θέλει η ψυχή σου και θα αποσυρθώ λες εσύ για λίγο. Εδώ δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τον κόσμο όλο αυτό, με το εξωτερικό ή με τον κόσμο. Θέλετε να ολοκληρωθεί τέλος πάντων αυτή η κατάσταση. Μιλάτε και οι δύο για μέλλον, λέει αυτό το άτομο ότι εγώ τις έχω πάρει τις αποφάσεις μου, αφήνω τα πάντα πίσω μου και θέλω να είμαι μαζί σου σε αυτό το μέλλον που θέλω λέει να σου προσφέρω, αν θέλεις και εσύ να επεκταθούμε, να δείξουμε εμπιστοσύνη σε αυτή την αγάπη, να επεκταθούμε σε ένα καινούριο ορίζοντα με μια ανάπτυξη στη σχέση και όχι αυτό που είχαμε μέχρι τώρα και να ξεκινήσουμε από την αρχή, τελείως από την αρχή, έναν άλλον κύκλο, βλέπεις ο κόσμος για το μέλλον, ο μάγος και αυτό λέει θα σας χαροποιήσει γιατί θα δείτε πραγματική μεταμέλεια εδώ και με τα 7 κύπελα βγαίνει δίπλα, συγγνώμη γι' αυτό, και με τα 7 κύπελα λέτε ότι εγώ έψαξα το σκοπό μου και τον βρήκα μέσα από μια πολύ θολή σκέψη που είχα στο παρελθόν, ξεκαθάρισα αυτά που θέλω, αυτά που χρειάζομαι. Για να δούμε, λοιπόν, εσείς αν θα δεχτείτε, χαίρεστε αρχικά για αυτά που θα ακούσετε, για αυτή την καινούργια αρχή, χαίρεστε για αυτή την προσφορά. Βλέπετε πραγματικά κάποιες αλλαγές εδώ, τις βλέπετε. Για να δούμε με τους 3 ράβδους αν δεχτείτε. Με τον ακόλουθο νερού θα το πάρετε λίγο, ότι θα του πείτε να οριμάσει, θα του πείτε να οριμάσει. Και επίσης θα καταλάβετε, γιατί διαισθητικά είχατε καταλάβει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, εδώ για να δούμε με τα άλλα πρόσωπα, περίμενε, με τα άλλα πρόσωπα 9 ράβδι, ναι,
9 κύπελα, 9 ράβδι. Εσύ είσαι ενέργεια νερού, αυτός ενέργεια φωτιάς για τους περισσότερους και κάτι έχει εμπλακεί σε γη στην ζωή σας. Λοιπόν, τι λέτε εσείς εδώ? Εγώ λέτε εύχομαι να αναλάβετε τις ευθύνες σας, να ξεμπερδέψετε με τα τρίτα πρόσωπα. Αυτός μας λέει ότι έχει μία κούπα για σένα μόνο. Με τα 10 πεντάκτηνα λέει έχω γίνει πολύ σοφός μέσα από αυτήν την ιστορία, θέλω σταθερότητα και ξανά ο αυτοκράτορας που είναι η πρώτη κάρτα που βγήκε. Θέλω, όπα και ο άσος των ράβδων, περίμενε τώρα γιατί έχει λίγο ζωμή η ιστορία. Και με αυτή την ευκαιρία τώρα που σας δίνει το σύμπαν εδώ, γίνεται χαμός, έτσι, δηλαδή μια ευκαιρία μοναδική, βέβαια θα είναι και η τελευταία ευκαιρία θα είναι αυτή, στην αγάπη. Επίσης βγαίνει ότι από ακόλουθος που μένει στο παρελθόν βγαίνει υπότις τώρα και σαν υπότις θέλει εξέλιξη, βγήκε αυτοκράτορας και 10 πεντάκτηνα. Είχαμε τον ακόλουθο νερού, είχαμε τον ακόλουθο της φωτιάς, διαβολάκια εδώ, πρόσωπα άλλα, εθισμοί στο σεξ, εθισμός σε κάτι. Τέλος πάντων, καταπιεσμένα συναισθήματα είχε αυτό το άτομο, ίσως για χρόνια στη ζωή του και την πληρώσατε εσείς γιατί του δείξατε ένα δρόμο, του δώσατε μία αξία, οπότε αυτός ο δρόμος τον πήρε από τη λάθος μεριά αυτό το άτομο. Τέλος πάντων, μία μοναδική ευκαιρία δίνεται εδώ, μία ενέργεια να ξαναπιαστεί αυτό το ζευγάρι με μία σπίθα που υπάρχει και να γίνουν κάποιες πρωτοβουλίες, θα πάρει μια πρωτοβουλία ο αυτοκράτορας εδώ. Μάλιστα, θα πάρει πρωτοβουλία, μισό λεπτό, για να δούμε εδώ πέρα, μισό λεπτό, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Δεν είναι ακριβώς ερωτήσεις, είναι κάτι σαν συμβουλές. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, εγώ θα ρωτήσω αν αξίζει αυτή η ενέργεια να της δώσεις αυτή την ευκαιρία, αν αυτός ο άνθρωπος πραγματικά έχει αλλάξει και αξίζει να δώσεις αυτή την ευκαιρία, ξαναλέω. Θα σου κάνει μία πρόταση λοιπόν, μάλιστα, τη σκέφτεται στην αγάπη. Ο ερημίτης εδώ, ξανά, άρα μου δείχνει, μισό λεπτό, βγάλω ακόμα μία και θα σου πω. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Αποφασισμένος λοιπόν με αυτή την πρόταση, ενέργεια γης, ενέργεια νερού. Ναι, εσύ του λες αυτού του ανθρώπου να μείνει λίγο μόνος του, αλλά λέει ότι ο χρόνος που έμεινα μακριά από σένα στη μοναξιά με έκανε πραγματικά να αποφασίσω για αυτές τις δυνάμεις που πάλευαν μέσα μου, κακό και καλό. Και είμαι, λέει, πάρα πολύ αποφασισμένος με το βασιλιά του νερού να σου δώσω την αγάπη μου, είμαι αφυπνισμένος ως προς αυτό. Θέλω να υποστηρίξω αυτήν την σχέση, με όλο μου το είναι. Αυτή είναι η δικαίωση. Δες τι ωραία ρε Σικέ. Αυτή η κάρτα, σαν να προετοιμαζόταν όλο το μήνα τα ανοίγματα για αυτήν την κάρτα, για τη δικαίωση που περιμένεις. Δικαίωση λοιπόν σε περιμένει με έναν ήλιο από πάνω και με την βασίλισσα πεντάκτηνων εδώ κάτι αφήνει πίσω του αυτός ο άνθρωπος και με τον ήλιο... Έλα, εντάξει, τώρα μιλάμε και πάλι ο αυτοκράτορας, Λέω ο Ιεροφάντης είναι, ο Ιεροφάντης, όχι ο αυτοκράτορας, ο βασιλιάς Ράβδων, Είχε βγει ο αυτοκράτορας και ο βασιλιάς Ράβδων, sorry, τους μπερδεύω εδώ πέρα έτσι πως είναι. Λοιπόν, είχε βγει ξανά ο αυτοκράτορας και ο βασιλιάς Ράβδων, να σηκώσω τις κάρτες, είναι αυτές οι δύο στην αρχή, με αυτές τελειώνει, με τον αυτοκράτορα. Με έναν ήλιο που και αυτόν τον είδαμε εδώ, κοιτάζει τον ήλιο μπροστά του αυτός ο άνθρωπος, κοιτάζει την αλήθεια του, την αλήθεια που θέλει να σου πει εσένα. Με το άρμα που σαν λιοντάρι θέλει να σε κατακτήσει, να αλλάξει τα πράγματα, δυναμώνει πάρα πολύ και το πρόβλημα είναι, σου λέω, ότι στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος είχε περίεργη ζωή. Θα επαναλάβω ότι του έδωσες πάρα πολλά, τον ξεσήκωσες, τον ξύπνησες, δεν ξέρω τι ακριβώς έκανες εδώ. Αυτό το εκμεταλλεύτηκε σε ένα σημείο γιατί ήταν σαν μωρό παιδί ακόλουθος ο Ράβδων. Ένα άτομο το οποίο έχει απίστευτη ενέργεια και όταν του έδωσες κάποια φώτα,
ανακάλυψε πράγματα τα οποία μπορούσε να έχει για τη χαρά τη δική του. Δεν υπολόγιζε όμως ότι αυτό θα του γυρίσει μπούμεραγκ, γιατί πίστευε ότι μπορεί να κάνει τρελίτσες χωρίς να τις καταλαβαίνεις, χωρίς να τις αναγνωρίσεις. Εδώ είναι που πιάστηκε στη φάκα, γιατί ήθελε να γίνει πιο έξυπνος από σένα ή να σε περάσει ότι επειδή είσαι τόσο υπομονετική να περάσει το δικό του. Όχι. Η αλήθεια πάντα φανερώνεται όσος χρόνος και να περάσει. Και όποιος έχει τον εγωισμό να πιστεύει ότι μπορεί να κοροϊδεύει κάποιον, το πληρώνει με το νόμισμα αυτό, γιατί όταν κοροϊδεύεις κάποιον θα έρθει και η ώρα σου. Δεν υπάρχει περίπτωση, έτσι είναι το κάρμα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν παίρνει αυτό το πράγμα ότι με το άρμα συναισθηματικά προσπαθεί να καλύψει το κενό, θα προσπαθήσει να καλύψει το κενό μάλλον, και με τον ήλιο εδώ πέρα έχουμε μια ξεκάθαρη απάντηση ότι όλα θα είναι καθαρά και αν με ρωτάς αν αξίζει ρε Μαρία αυτή η ιστορία, η αλήθεια είναι ότι περάσατε πάρα πολλά μεταξύ σας και πιο πολύ βγάζει τους εγωισμούς και την αδικία αυτό που ζήσατε. Έτσι λοιπόν μετά από διαπληκτισμούς στον εγκέφαλό σας ο ένας τον άλλον και με βαθιά σκέψη, με πολύ βαθιά σκέψη, με τη βοήθεια του Σκορπιού αναγεννάτε, ανοίγει μία πόρτα καινούρια στο μεταξύ σας για να πάρετε τα 10 πεντάκτηνα, τη σταθερότητα και τις ρίζες που λέω εγώ, για να δημιουργήσετε κάτι σωστό, σταθερό, γιατί αφήνετε πίσω τους 10 ράβδους, αυτό το χωρισμό ξαναλέω, ούτε ο ένας τον αντέχει ούτε ο άλλος και όλη αυτή η ιστορία έγινε στην ουσία για να πάνε τα πράγματα καλύτερα μέσα από πόνο, δυστυχώς. Είπαμε όταν βάζει κάποιος μυαλό με πόνο θα το μάθει. Αφήνει πίσω λοιπόν κάποια άλλη κυρία, αυτή είναι δικαίωση για σένα, αυτή η κυρία κοιτούσε τα χρήματα πάνω του, αυτοκράτορας αυτός, άρα δείχνει μια δυνατή ενέργεια, κάτι εκεί πέρα συνέβαινε με τα οικονομικά. Λοιπόν, εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτα ένα hype, κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θα κάνεις πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Από την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ γίνεται ένα live παρεούλα το κάνουμε. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι λοιπόν με μια πολύ ηγετική ενέργεια έρχεται αυτό το άτομο να σε ξανακατακτήσει μέσα από ωριμότητα, μακάρι θα το ευχηθώ γιατί οι άνθρωποι αλλάζουν, αλλά είπαμε με το δύσκολο τρόπο. Έχουμε τους 10 ράβδους εδώ 2 φορές που σημαίνει ότι πραγματικά νιώθει και 5 πεντάκτηνα, νιώθει απίστευτη μοναξιά ο άνθρωπος αυτός μακριά σου. Εσύ δυναμώνεις, δεν είσαι σε αυτή τη φάση, είσαι σε πολύ ισχυρή φάση, είσαι σε θέση να βάλεις τα όρια σου και αυτά χρειαζόταν να τα βάλεις πολύ πιο πριν, ποτέ δεν είναι αργά και εγώ θα σου ευχηθώ τα καλύτερα, να είσαι καλά και να προσέχεις τον εαυτό σου και να έχεις έναν υπέροχο μήνα.